Γεια σας. Καλό messημέρι, buonasera. Come stai? Bene. E tu? Molto bene. Μπράβο, είναι και ο Βασίλης μαζί μας. Εγώ θέλω λίγο χρόνο ακόμα για τα Ιταλικά, γιατί μόλις ξεκινήσω. Benvenuto, Βασίλης. Grazie. Αθέατη πόλη. Τι είναι η αθέατη Ελληνικά πόλη? όμως τώρα, για να Εννοείται. συνεννοηθούμε. Τα πιο ελληνικά και τα πιο τοπικά που μπορούμε να μιλήσουμε. Αθέατη πόλη είναι μια πρωτοβουλία της Φανής Κουτσουμπού και του Συλλόγου Αρχιτεκτόνων Νομού Ηρακλείου. Για να κάνουν κάτι για την πόλη, κάτι πολύ φιλόδοξο. Για την πόλη τη είναι δική μας. Εννοείται, η πόλη του Ηρακλείου. Του Ηρακλείου. Οπότε είναι η πρώτη χρονιά που διοργανώνεται αυτό να το πούμε, η φιλοδοξία να γίνει θεσμός. Είναι ο γενικός τίτλος που περιγράφει μια σειρά δράσεων που θα ξεκινάνε από... Απόψε το βράδυ. Απόψε το βράδυ, βασικά από χθες. Ξεκίνησαν από χθες 18. Από χθες, ναι, με προβολή video art στην πύλη του Παντοκράτορα, Πανιόπορτα, για όσους δεν το γνωρίζουν. Όπου έγιναν εργασίες και τώρα θα αποδοθεί ουσιαστικά για πρώτη φορά Ναι. στο ευρύ κοινό. Μιλάμε για μια εκπληκτική αίσθηση, ατμόσφαιρα, με πολλές προοπτικές αυτός ο χώρος. Θα τον δούμε σύντομα και Και ο κύριος όγκος των δράσεων και των εκδηλώσεων θα φιλοξενείται στην πύλη Παντοκράτορα ή θα διαχυθούν αυτές οι εκδηλώσεις και οι δράσεις σε όλη την πόλη? Η εστία θα είναι για ακόμα μια φορά η Αγία Τριάδα, η περιοχή της Αγίας Τριάδας. Την έχουμε περιγράψει πολύπαθη κλπ. Όμως φαίνεται ότι πολλοί άνθρωποι δεν τη γνωρίζουν καλά. Τώρα τι θα γίνει? Και για να κάνω ένα παραλληλισμό, τι συμβαίνει όταν δεν γνωρίζουμε έναν άνθρωπο πολύ καλά, μπορεί να τον παρεξηγήσουμε, να μας δημιουργηθεί μια εντύπωση για αυτόν που δεν είναι σωστή. Άρα, εμείς πώς νιώθουμε για το Ηράκλειο? Ας βγούμε, ας ακολουθήσουμε το πρόγραμμα και ένα χάρτη που υπάρχει μέσα σε αυτό το πρόγραμμα σε πολλά σημεία της πόλης. Ο χάρτης που έχουν ορίσει, έχουν περιγράψει, προσδιορίσει οι αρχιτέκτονες, που περνάει από πάρα πολλά κτίρια που εμείς μπορεί να έχουμε προσπεράσει, να έχουμε δει και προσπεράσει. Μιλάμε τώρα, για να αναφερθώ μόνο σε μερικά, για την Αγία Αναστασία στην οδό Δελιμάρκου, η οποία είναι ένα κατάστημα το ισόγειο και βλέπεις δύο αρχιτεκτονικές δομές από πάνω που δηλώνουν ότι κάποτε ήταν δίκλητη εκκλησία. Α, δηλαδή έχουν κάνει και παρεμβάσεις για να φωτίσουν συγκεκριμένα σημεία που εμείς αγνοούμε ότι στο παρελθόν υπήρχε εκεί κάποιος χώρος. Ουσιαστικά αυτό που έχουν κάνει είναι ότι έχουν προσκαλέσει σε συνεργασία διάφορους φορείς, όπως το Δίκτυο των Εικαστικών, το Σύλλογο των Εκτάκτων Αρχαιολόγων, μια ομάδα κινηματογραφιστών, τον Περιβαλλοντικό Σύλλογο της Αγίας Τριάδας, ένα σύλλογο εμψυχωτών, το Πολυτεχνείο Κρήτης, για να μας προκαλέσουν να βγούμε έξω, να παρακολουθήσουμε διάφορα που συμβαίνουν σε διάφορα σημεία της Αγίας Τριάδας και άλλα σημεία της πόλης. Τι θα είναι αυτά τα διάφορα? Μια θεατρική παράσταση, ας πούμε, από την ομάδα ΙΤΟΣ μέσα στην πύλη του Παντοκράτορα που αναφέραμε ήδη, αλλά και πολύ σημαντικά δρόμενα. Εκθέσεις, συναυλίες, μουσικές. Ακριβώς, ναι, εκθέσεις, συναυλίες, αλλά και δρόμενα που φιλοδοξούν να συμπεριλάβουν τον κόσμο μέσα σε αυτό που συμβαίνει. Και θα λειτουργήσει σε 2 χρόνους. Ο κύριος όγκος των εκδηλώσεων ξεκίνησε από χθες και θα είναι μέχρι και τις 22 του Οκτώβρη. Ναι, ναι. Δηλαδή μέχρι τη Δευτέρα. Πότε έχουμε 22. Ναι. Μέχρι και τη Δευτέρα. Ωστόσο, υπάρχουν και κάποιες εκθέσεις που είναι ακροβολισμένες σε διάφορα σημεία της πόλης, που θα είναι μέχρι και τις 30 του Οκτώβρη. Και θα έχουμε και τη δυνατότητα μέσα από την εκπομπή να σας παραπέμπουμε σε αυτές, αναλόγως την ημέρα. Έχεις ετοιμάσει ένα βίντεο, όπου νομίζω ότι είναι αρκετά κατατοπιστικό για το τι εστί αθέατη πόλη. Μια νέα πρόταση για να δούμε εντελώς διαφορετικά το Ηράκλειο. Παρακαλώ, βλέπουμε το βίντεο και ακολουθούμε το χάρτη. Πόλη. Σύγχρονη πόλη. Μεγάλη πόλη. Κοσμόπολη. Πολύβουη πόλη. Υπόγεια πόλη. Βιομηχανική. Γραφική. Ιστορική. Τουριστική. Ιδανική. Ονειρική. Ερειπωμένη. Πόλη μέσα στην πόλη. Πολιτισμός. Αθέατη πόλη. Αθέατη πόλη
Σύλλογος Αρχιτεκτόνων Νομού Ηρακλείου. Εκδηλώσεις 18 με 22 Οκτωβρίου, εκθέσεις 18 με 30. Δεν λέει όμως που είναι. Το βρήκα. Θα ρωτήσω. Όλο και κάποιος θα ξέρει. Ρωτώντας πας στην αθέατη πόλη. Συγγνώμη να σας ρωτήσω, ξέρετε που είναι η αθέατη πόλη? Όχι. Καθόλου. Όχι. Όχι, δεν έχω ιδέα τι κάνει, τι με ρωτάτε. Όχι. Όχι. Όχι, όχι. Μάλλον δεν θα βρω άκρη. Όχι. Όχι. Κανένας ξέρει? Όχι. Όχι. Ευχαριστώ πολύ. Λες ο νεαρός να μου ανοίξει τα μάτια. Ξέρεις που είναι η αθέατη πόλη? Η αθέατη πόλη. Μα δεν υπάρχει ένας χάρτης. Οχ, δεν το πρόσεξα. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Ναι, λοιπόν, υπάρχει χάρτης. Θα τον ακολουθήσω. Πάνω που νόμιζα ότι η απάντηση θα παρέμενε αθέατη, βρήκα την πρόεδρο της διοργάνωσης. Τι είναι η αθέατη πόλη? Αθέατη πόλη είναι κάθε πλευρά της πόλης, κάθε συμβάν που σε πρώτο επίπεδο, σε πρώτη ανάγνωση δεν είναι αντιληπτό. Η αθέατη πόλη για μας είναι κρυμμένη, συμπιέζεται και κρύβεται πίσω από τη βιτρίνα της πόλης. Σε κάθε πόλη οι τόποι, ως σύμβολα πολιτιστικής και κοινωνικής συμπεριφοράς αφηγούνται. Αυτή την αφήγηση με αυτά τα δρόμενα που προγραμματίζουμε φέτος θέλουμε να δώσουμε στον κόσμο. Για πρώτη χρονιά επιλέγουμε την Αγία Τριάδα. Η Αγία Τριάδα είναι ένα τέτοιο χαρακτηριστικό παράδειγμα. Αυτό το παράδειγμα κρύβει όλες αυτές τις αξίες, τις πολιτιστικές, τις κοινωνικές, που σε αυτή τη βιτρίνα της πόλης που φτιάξαμε με αυτόν τον τρόπο ζωής δεν χώρεσαν. Η πόλη όπως εμφανίζεται δεν είναι αποτέλεσμα μόνο των αρχιτεκτών όπως οι περισσότεροι άνθρωποι έχουν στο μυαλό τους. Είναι συνδυασμός πραγμάτων, είναι συνδυασμός πολιτικών, είναι συνδυασμός γεγονότων. Γι' αυτό και εμείς θελήσαμε να συνεργαστούμε με διάφορες συλλογικότητες της πόλης, όπως είναι το Δίκτυο των Εικαστικών, οι ψυχωτές, οι αρχαιολόγοι έκτακτοι και οι μόνιμοι, το Σύλλογο των Αρχαιολόγων, καλλιτέχνες, εικαστικοί, κινηματογραφιστές. Η πρόσκληση πρώτα απ' όλα απευθύνεται στους κατοίκους της πόλης, γιατί πιστεύουμε στη δύναμή τους, απευθύνεται στους φορείς της πόλης, απευθύνεται στους άρχοντες της πόλης, να κοιτάξουν επιτέλους αυτή την εγκατάλειψη που παρουσιάζει η Αγία Τριάδα, ως ευκαιρία και ως δυνατότητα, και αυτά τα κενά που διαχρονικά και χωρικά σχηματίστηκαν να τα δουν
να γεμίζουν ώστε να λειτουργήσει η πόλη συνολικά. Μόνο έτσι θα μπορέσει να μιλάμε για μια ανθρώπινη πόλη. Ο καθένας τελικά μπορεί να δει την αθέατη πόλη, αρκεί να κοιτάξει το χάρτη της. Κάθε κομμάτι αυτής της πόλης είναι βαμμένο με ιστορικές μνήμες. Ας μην αφήσουμε την αθέατη πόλη να γίνει μια χαμένη πόλη.